Δηλαδή να είναι όσο το δυνατόν πιο αιχμηρό. Και όταν κάνω την κίνηση μπροστά, το στρίβω και λίγο. Τρεις κινήσεις. Δηλαδή ναι, μπροστά, πλάγια και το στρίβω. Είναι θέμα της άσκησης, δεν είναι κάτι. Και δεν θέλει μεγάλη κίνηση, δηλαδή εδώ. Αν κάνει κάποιος αυτή την κίνηση, όχι, σε μισή ώρα θα έχει διαλύσει τένοντες, ώμους, θα έχει ξεραθεί, θα του πονάνε όλα. Θέλει μικρή κίνηση και απότομη. Και πας με τη σειρά, δηλαδή ξεκινάς από μια πλευρά. Και δεν έχεις πολύ πλάγια, να έχει την κόψει εδώ κάπου. 45 αγωνία πάλι, όπως Ναι. Δεν θέλω να πληγώσω αυτά εδώ, ξεκινάω έτσι εδώ πέρα. Καταλάβαμε Γιώργο, καταλάβαμε. Λοιπόν, μετά τα μαζεύετε με τη... Μπράβο. Όχι, με τον ίδιο τρόπο. Ναι, τα τραβάς έτσι με το...